Έλληνες. Πολλής λόγος γίνεται τελευταία για τις δραστηριότητες του ηγουμένου της Μονής Βατοπεδίου, του κύριου Εφραίμ. Σήμερα, για να μιλήσουμε για αυτόν τον κύριο, έχουμε εδώ ένα συνάδελφό του, τον πατέρα Καραδημόπουλο. Γεια σας, πατέρα Καραδημόπουλε, τι κάνετε? Γεια σας και σας τέκνο. Προφυλακιστέος λοιπόν ο κύριος Εφραίμ. Όχι βέβαια, ελεύθερος είναι, κυκλοφορεί. Ναι, αλλά αναγκάστηκε να πληρώσει εγγύηση 200.000 ευρώ. Σιγά το ποσό, κύριε, σιγά το ποσό. Δεν έχουμε ανάγκη εμείς από τέτοια χρήματα. Τι εννοείτε? Άλλωστε, οποιοδήποτε έξοδο εμείς το βλέπουμε σαν μία, πώς να το πω, επένδυση. Δεν καταλαβαίνω. Τι δεν καταλαβαίνετε? Θα σας πω εγώ. Ας πούμε τώρα, ο κύριος Εφραίμ πήγε, πώς να το πω, συνόδευσε την Αγία Ζώνη στη Ρωσία. Μάλιστα. Αυτό ήταν μέρος μιας ευρύτερης καμπάνιας, να το πω έτσι. Κάνατε μια καμπάνια για την Αγία Ζώνη στη Ρωσία? Όχι βέβαια και την Αγία Ζώνη, κύριε. Η Αγία Ζώνη δεν θέλει, δεν χρειάζεται καμπάνια, δεν χρειάζεται υποστήριξη. Ήταν μια καμπάνια για την επανεκλογή του Βλαδίμιρου Πούτινγκ. Δηλαδή, εμπλέκεται πλέον η Εκκλησία ανοιχτά στην πολιτική? Τι λέτε, κύριε! Τι λέτε! Από πότε η Εκκλησία εμπλέκεται με την πολιτική? Αυτό δεν έχει συμβεί ποτέ! Απλά μας πήρε ο Βλαδίμηρος ένα τηλέφωνο ένα βράδυ, Παρασκευής ήτανε, και μας είπε να σας πω: χρειάζομαι την Αγία Ζώνη για να με υποστηρίξει. Μπορείτε να μου τη φέρετε? Είπαμε κι εμείς, ναι, βεβαίως θα σας τη φέρουμε. Και πώς πήγανε τα πράγματα με την Αγία Ζώνη στη Ρωσία? Δεν φαντάζεστε πώς πήγαν. Δεν φαντάζεστε. Εκατομμύρια Ρώσων ξεχύθηκαν στους δρόμους, βγήκαν από τα σπίτια τους. Ξέρετε, εκεί έγινε ολόκληρη φιέστα. Την υποδέχτηκαν την Αγία Ζώνη με τιμές πρωθυπουργού. Βεβαίως, μη σας πω και προέδρου κράτους, δεν ξέρω ποια διαφορά. Μια και είπατε για τιμές. Ναι. Εσείς βγάλατε λεφτά από την Αγία Ζώνη? Τι λέτε, κύριε! Τι λέτε! Μην μπλέκετε ότι έχετε στο κεφάλι σας με την Εκκλησία, μία πολιτική, μία χρήματα. Απλά ο κόσμος ήθελε εθελοντικά και με ερχόταν και μας έδινε τον οβολό του. Ό,τι ήθελε. Δηλαδή, πώς να σας το πω. Ουσιαστικά ο κόσμος, επειδή ήταν εκεί και περίμενε, ήθελε να πάρει την Αγία Ζώνη σπίτι του. Μάλιστα. Δηλαδή, ένα μικρό κομματάκι. Τέλος πάντων, τους εξηγήσαμε ότι η Αγία Ζώνη δεν είναι σαν το τίμιο ξύλο το οποίο το έχουμε κόψει κομμάτια και το έχουμε πειράσει παγκοσμίως. Είναι ένα ευαίσθητο υλικό. Είναι πώς να σας το πω, είναι μια κορδέλα που την έχει πλέξει ήδη η Παναγία με τα χέρια της από τρίχες καμήλας. Μάλιστα. Βεβαίως. Τέλος πάντων, εμείς αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε. Έτσι λοιπόν, βγάλαμε κάποια αντίγραφα, 3 εκατομμύρια αντίγραφα της Αγίας Ζώνης και κάποιες εισάριθμες κόκκινες μεταξωτές κορδέλες. Α, πολύ ωραία. Βεβαίως. Έτσι λοιπόν ο κόσμος που ήταν εκεί και περίμενε, αγόραζε. 2-2 τις παίρνανε. 2-2, Ναι. ήταν φτηνές. Τέλος πάντων, όταν εξαντλήθηκαν αυτά, βγάλαμε κάποια t-shirt. Βεβαίως, ξέρετε, κοντομάνικα, μακριμάνικα, αναλόγως τι ήθελε ο άλλος να πάρει, σε διάφορα χρώματα, από extra small μέχρι extra large. Επίσης, βγάλαμε set. Κασκόλ, κάλτσε, σκούφο, γιατί κάνει κρύο και στη Ρωσία, καταλαβαίνετε. Ναι. Και επίσης βγάλαμε κάποια μικρά αυτοκόλλητα πάρα πολύ καλής ποιότητας, οι οποίοι δεν ξεβάφουν από τον ήλιο, για να τα βάλει όλο στο μπαρμπρίζ του, στο μηχανάκι του, στη βέσπα του, ό,τι έχει ο καθένας. Και τέλος, βγάλαμε, αυτό είναι το καλύτερο. Βγάλαμε θήκες για το iPhone. Για να το έχει μαζί, είναι σαν εικόνισμα. Το γυρνάς από τη μία, είναι τηλέφωνο, από την άλλη είναι το εικόνισμα. Και βγήκε και ένα application, το οποίο κυκλοφορεί περίπου 2 μέρες τώρα στο application store, το οποίο το αγοράζεις, είναι 0,79, δεν είναι τίποτα. Το αγοράζεις και μπαίνεις μέσα και βλέπεις όλη την ιστορία της Αγίας Ζώνης με φωτογραφικό υλικό και γενικά τα νέα της Αγίας Ζώνης. Ζώνη, Αγία Ζώνη, βγάλατε? Τι λες, Βλάσινε! Τι ζώνη και τα παντελόνια! Ντροπή! Ντροπή! Δεν μπαίνει και η Αγία Ζώνη σε αυτή την περιοχή! Έσχος! Βέβαια, τώρα που το λέτε, θα ήταν μια πάρα πολύ καλή ιδέα να βγάλουμε Αγία Ζώνη ασφαλείας για τα αυτοκίνητα. Πάρα πολύ καλή ιδέα. Θα πάρω τον Εφραίμ. Σύρι, πάρε τον Εφραίμ! Εφραίμ!